Πούρα, καλά είσαι εκεί τώρα. Αν φάνηκε ρε, κάτι προς να σου κάνει προσποίηση. Δώσ' τη ρε, δώσ' τη με τη μία γαμώ. Έβγα. Κάτω από τα πόδια του πέρασε. Ρε κάτω από τα πόδια ρε. Τι, το ρούφηξε μετά δε. Είδες εδώ που άμα γίνει η φάση από δεξιά. Ωραία παλιά, δεν δώσ' την πάλι! Μπράβο ρε! Μία θα πιάσει! Μπράβο! Μία θα πιάσει! Γκολ! Μπράβο ρε Γιώργο! Μπράβο ρε! Μπράβο! Είδες τι έκανε ο άλλος! Μπράβο! Βάρτο ρε! Βάρτο ρε! Μπράβο!